Βιντεοσκοπό. Ω, αυτό μας έχει βάλει κάτω, έτσι. Σε πιάνε και τα χέρια με το πόδι. Σε ένα λεπτό να σε αποβλήσει. Αλλά εσύ τώρα κάνεις κάτι. Τι είναι αυτά, ρε. Πού τα έχεις SmackDown. Θες να μου δώσεις ένα τώρα. Τραβάς. Ναι. Τραβάς. Διπλό, διπλό. Δεν έφτασε. Ποιος είναι ο καμιάς τώρα. Ποιος είναι ο καμιάς. Oh my God. Έτσι είναι ο καμιάς. Πες μου. Ρωσίνα πάλι μου. Εδώ. Σε το βλέπω. Αμίσιο. Ποιος είναι ο καμιάς σου. Φώναξε το να τα ακούσει όλη η γειτονιά. Έτσι, το πάτωμα. Το πάτωμα. Πώς σήμερα έχει ανέβει, έτσι. Αν είμαστε έτσι. Όπα. Εδώ κάτω. Πάλι, εγώ δεν το αρέσει έτσι. Φουγκάει. Και αυτό δεν δίνει το σώμα. Αυτό το αρέσει. Βγάλτε να βγάλτε. Βγάλτε. Δώστε τους σώμα του. Ναι, ρε. Α, γλούδο πιάνεις φωνά. Έχω πιάνει τα πουλί, ρε. Αδερφάρα μου τον Νικολάου. Δεν θα σε καθοριστώ. Πιάνει, ρε, πιάνει. Να σε καθοριστώ. Το έχω λεβάσει, θα γιατί το δηλαδή. Το αρέσει να πάρω τον κόλλο. Ένα νομαλιάρα. Εδώ, στο κάτι. Στο μαλλιά μου. Στο κάτι. Δεν είναι να μου. Δεν είναι να μου. Θέλω να φωνάξει το όνομα μου. Να φωνάξει το όνομα του νικητή, ρε. Φώναξε το όνομά μου, δυνατά. Σήκω χοντρέ. Σήκω. Δεν έχω να πω το όνομα μου. Θα πεις ήμουν πουτανά και λέγομαι Βασίλης Βεζονικόλα. Έμαθα σε ώρα, άμα θα μου το πληκάμε. Όχι, ωραία, ωραία. Εγώ θα είμαι εσύ ξεκίνησε. Τι, θέλω πιο ωραία. Κάποιο ξαβλώσω το θέλω. Μετά θα σου έτσι. Θέλω να πει το προκαλείς, τι λέει. Να ξαβλώσω θέλω, ρε μαλάκα εντάξει. Κουράστηκα. Το κλείνω. Έλα εδώ να στον ανακηρύξω νικητή. Νικητής. Νικητής. Ο Βίκτορας. Άλλη ξεφτύλισα. Συντός. Πέτα να μου το χρυσό σου.